Χαίρετε. Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε μια κατασκευή με το Arduino Mega 2560, όπου θα εκμεταλλευτούμε 3 από τις PWM εξόδους που διαθέτει για να μπορέσουμε να τροφοδοτήσουμε αναλογικά ένα RGB LED. Το RGB LED είναι ένα LED με 4 pin, όπου το πιο μακρύ από αυτά είναι η κάθοδος και τα υπόλοιπα 3 είναι οι άνοδοι που αντιστοιχούν η κάθε μία σε ένα από τα 3 διαφορετικά χρώματα. Το LED που χρησιμοποιούμε ανήκει στην κατηγορία RGB LED κοινής καθόδου. Στο κύκλωμα θα συνδέσουμε και 3 αντιστάσεις 270 ohm σε σειρά με τις ανόδους, ώστε να προστατεύσουμε το κύκλωμά μας. Αν έχετε και 220 ohm αντιστάσεις, μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε χωρίς κανένα πρόβλημα. Με τη βοήθεια των καλωδίων και του breadboard θα υλοποιήσουμε το κύκλωμά μας, το οποίο θα βρείτε εντός του άρθρου, για το οποίο δίδεται link στην περιγραφή του βίντεο. Στη συνέχεια θα συνδέσουμε τον υπολογιστή μας με το Arduino χρησιμοποιώντας το καλώδιο USB για να δημιουργήσουμε μια σηριακή επικοινωνία μεταξύ των δύο μερών, έτσι ώστε να μπορέσουμε στη συνέχεια να στείλουμε δεδομένα από την εφαρμογή που θα φτιάξουμε με την Game Engine Unity προς το Arduino. Τέλεια. Θα ξεκινήσουμε συνδέοντας το RGB LED στο breadboard, προσέχοντας που θα μπει η κάθοδος. Στη συνέχεια θα τοποθετήσουμε τις αντιστάσεις σε σειρά με τις ανόδους. Θα πάρουμε ένα καλώδιο και θα το τοποθετήσουμε στο pin της καθόδου από το RGB LED, ενώ το άλλο άκρο θα το βάλουμε στην υποδοχή GND του Arduino. Θα βάλουμε και 3 καλώδια μετά τις αντιστάσεις, τα οποία θα συνδέσουμε με τις εξόδους 7, 8 και 9 αντίστοιχα στο Arduino. Σημειώστε ότι η έξοδος που θα χρησιμοποιήσετε θα πρέπει να είναι PWM, διαφορετικά δεν θα μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως αναλογική έξοδος. Τέλος, θα πάρουμε το καλώδιο USB και θα το συνδέσουμε στο Arduino Mega 2560. Αυτό ήταν. Το κύκλωμά μας είναι έτοιμο. Τώρα θα προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι η δημιουργία της εφαρμογής στην Game Engine Unity. Πάμε. Ωραία. Θα ανοίξουμε το Unity Hub ή τη Unity αν έχετε απλά τη Unity και όχι Hub για να χρησιμοποιείτε πολλές εκδόσεις, και θα κάνουμε ένα νέο project με όνομα RGB Controller. Το template θα είναι 2D και θα το βάλετε σε ένα φάκελο που θέλετε εσείς, χωρίς να βάλουμε κάποιο asset package. Create project. Ωραία. Έχει ανοίξει ένα νέο project και θα ξεκινήσουμε δημιουργώντας ένα Canva για να βάλουμε μέσα τα UI elements, ούτως ώστε να φτιάξουμε τα στοιχεία που χρειαζόμαστε. Θα κάνουμε ένα κλικ μέσα στην σκηνή και θα πατήσουμε το F να κάνει focus στον Canva, και από τις ιδιότητες των inspector θα αλλάξουμε το scaler σε scale with screen size και θα δημιουργήσουμε μία ανάλυση 1280 επί 1024 και θα κάνουμε ένα matching τέτοιο ώστε να μοιράζεται και στο width και στο height. Ωραία. Αυτό το οποίο θα δημιουργήσουμε στη συνέχεια είναι ένα text, οπότε θα κάνουμε δεξί κλικ στο Canva, UI και text. Να βάλουμε έναν τίτλο, γιατί οι τίτλοι πάντα είναι ωραίοι. Θα ανεβάσουμε τον τίτλο λίγο προς τα πάνω και θα ανοίξουμε το πλάτος του περίπου έτσι. Για το συγκεκριμένο βίντεο δεν είναι ανάγκη RGB controller, θα είναι το κείμενό του, και θα ανεβάσουμε λίγο τη γραμματοσυρά έτσι. Για το συγκεκριμένο βίντεο, επειδή αυτό το οποίο με ενδιαφέρει να σας δείξω είναι η επικοινωνία που μπορεί να έχει η Unity με το Arduino, δεν θα κάνουμε και το καλύτερο UI του κόσμου. Εσείς όμως μπορείτε να κάνετε ένα διαφορετικό UI, θα σας δείξω την τεχνική επικοινωνίας και από εκεί και πέρα η εμφάνιση είναι κάτι που αφορά καθαρά εσάς. Θα βάλουμε και ένα anchor preset, ούτως ώστε να έχει την ίδια απόσταση από το επάνω μέρος, έτσι όταν αλλάζει μέγεθος να είναι πάντα στο ίδιο σημείο. Και το επόμενο που θέλω να κάνουμε στο Canva είναι ένα panel. Το panel αυτό θα χρησιμοποιηθεί για λόγους ομαδοποίησης. Μέσα στο panel μετά θα βάλουμε 3 slider. Ωραία. Το panel θα αλλάξουμε το anchor σε αυτό εδώ, έτσι ώστε να τεντώσει στο πλάτος και να είναι στο κάτω μέρος, και θα αλλάξουμε κάποιες παραμέτρους, όπως είναι για παράδειγμα το position Y θέλω να πάει 0 και το ύψος θέλω να πάει στο 200, όμως το pivot point δεν θέλω να είναι στη μέση, θέλω να είναι στο 0 και 0, έτσι ώστε να ανέβει
Το θέμα είναι ότι πρέπει να τα ξαναλλάξω αυτά. 0, 0, 0 και 200. Οπότε έχω κάνει ένα πάνελ στο κάτω μέρος της οθόνης και εδώ θέλω να βάλω 3 slider το ένα κάτω από το άλλο που θα αναπαριστούν τα 3 χρώματα του RGB LED. Ωραία. Όταν θέλω να βάλω σε ένα element child elements, δηλαδή να βάλω στοιχεία τα οποία θα είναι παιδιά του πάνελ, για να πάνε το ένα κάτω από το άλλο θα πρέπει να βάλω ένα component το οποίο λέγεται vertical layout group. Βάζοντας το vertical layout group θα επιλέξω ότι τα child elements ναι μεν θα μπουν το ένα κάτω από το άλλο, αλλά θέλω να μπουν στο κέντρο και κάτω σε σχέση με το panel. Επίσης, επειδή θα τεντώσω τα slider για να πάνε τέρμα δεξιά και αριστερά και θα είναι και τέρμα κάτω, θέλω να αφήσω ένα padding από αριστερά και δεξιά περίπου 30 και περίπου 15 από την κάτω πλευρά του panel. Θα δούμε πώς θα εμφανιστεί αυτό στην πορεία. Ωραία, ας βάλουμε ένα UI element, ένα slider και ο slider αυτός θέλουμε να είναι στο πλάτος 1500, είμαστε γενναιόδοροι, και στο ύψος 40 pixel, θα μπορούσαμε και 60 ενδεχομένως, και θα κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις στον slider αυτόν. Αυτός ο slider θα είναι αρχικά red pin, αφορά το κόκκινο χρώμα, οπότε θα πρέπει να το ανοίξουμε, να πάμε στο fill area και στο fill να ορίσουμε ένα κόκκινο χρώμα. Όσο θα γεμίζει δηλαδή ο slider, το αριστερό μέρος από την λαβή να γίνεται κόκκινο. Και φυσικά θα πρέπει και το handle να γίνει και αυτό με κόκκινο χρώμα για να μπορέσει να μας βοηθήσει καλύτερα να καταλάβουμε για τι πράγμα μιλάμε. Επίσης το pivot στο X θα το κάνουμε 0 και θα αντιγράψουμε αυτό το slider με το Ctrl D να κάνουμε άλλα 2. Ωραία, έτσι λοιπόν μπαίνει το ένα κάτω από το άλλο. Βλέπουμε ότι τα handles είναι λίγο παραμορφωμένα, αυτό είναι κάτι το οποίο διορθώνεται όμως. Θα κάνουμε ένα κλικ στο handle και θα πατήσουμε το F μέσα στη σκηνή, να έρθουμε πολύ κοντά για να το δούμε, και αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι να αυξήσουμε το width σε 60 καλύτερα, 60 για να γίνει στρόγγυλο και να μπορούμε να το χειριζόμαστε πιο καλά. Το κόκκινο χρώμα είναι εντάξει, το ίδιο θα κάνουμε για το επόμενο handle, το οποίο θα πρέπει να είναι και αυτό το width 60, και μάλιστα αφού είμαστε εδώ και το δεύτερο θα είναι το green RGB, θα κάνουμε το χρώμα του πράσινο. Όπως επίσης θα πρέπει να κάνουμε και το fill area του δεύτερου slider και αυτό πράσινο. Τέλεια. Το ίδιο θα κάνουμε και για το τρίτο, το οποίο θα γίνει μπλε χρώμα, να μην το ξεχάσουμε, και να κάνουμε το πλάτος 60. Και φυσικά το fill area και αυτό να το κάνουμε με μπλε χρώμα. Πάρα πολύ ωραία. Ας δούμε τι έχουμε κάνει μέχρι στιγμής. Αν πατήσουμε το play τώρα, θα δείτε ότι οι μπάρες την ώρα που σύρουμε, το αριστερό τους μέρος χρωματίζεται με ένα χρώμα το οποίο χαρακτηρίζει το συγκεκριμένο χρώμα του RGB LED, το οποίο θέλουμε να χειριζόμαστε εκείνη τη στιγμή. Αυτό το οποίο πρέπει να διορθώσουμε επίσης, να κάνουμε ένα collapse τα slider, είναι να αλλάξουμε τα ονόματα. Το red pin, το green pin και φυσικά το τρίτο slider που θα είναι το blue pin. Ή μπορούμε να τα ονομάσουμε, τώρα που το σκέφτομαι, slider και blue slider. Έχει καλύτερο νόημα. Οι τιμές τώρα που θα πάρουν τα slider είναι από 0 έως 255. Και αυτό γιατί θέλουμε και ακέραιους αριθμούς, whole numbers, και αυτό διότι η τιμή που θα έχει το slider θα την περνάμε στο Arduino μέσω της σηριακής θύρας. Έτσι λοιπόν, για να φέγγει το LED καλά την ώρα που θα χειριζόμαστε το slider εμείς δεξιά και αριστερά, θα πρέπει να έχει ένα εύρος τιμών από 0 έως 255. Αν βάλετε μικρότερο, δεν θα έχετε την πλήρη φωτεινότητα του LED. Αν βάλετε μεγαλύτερο, χωρίς αυτό να είναι εγγυημένο, όταν θα φτάνει στην maximum τιμή,
θα σβήνει το LED και θα ξαναξεκινάει από την αρχή. Οπότε θα βάλουμε και στα 3 την τιμή από 0 έως 255. Το 0 θα είναι τέρμα σκοτεινό το LED, ενώ η τιμή 255 θα μας δίνει την πλήρη φωτεινότητα που μπορεί να έχει το LED χωρίς να του προκαλέσουμε κάποια ζημιά. Ωραία. Τώρα θα πρέπει να κάνουμε ρυθμίσεις με την κάμερα. Θα αλλάξουμε το όνομα της main camera και θα το αφήσουμε απλώς κάμερα, γιατί το προτιμώ συνήθως να λέγεται κάμερα. Και αυτό το οποίο θέλω να κάνω είναι να αλλάξω το background color σε κάτι το οποίο δεν είναι άμεσα συνδεδεμένο με ένα από αυτά τα 3 χρώματα. Δεν θέλω δηλαδή να είναι μπλε, γιατί δεν θα φαίνεται το μπλε point light που θα δημιουργήσουμε σε λίγο, και θέλω να βάλω ένα άλλο χρώμα. Θα βάλω ένα χρώμα το οποίο μοιάζει λίγο με πράσινο, αλλά η αλήθεια είναι ότι είναι το αγαπημένο μου χρώμα, και επειδή αυτό το χρώμα έχω και στο κανάλι του GetCert, θα χρησιμοποιήσω αυτό. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποιο χρώμα θέλετε, αρκεί να μην είναι άμεσα συνδεδεμένο με το κόκκινο, το πράσινο ή το μπλε. Πολύ ωραία. Αυτό το χρώμα νομίζω είναι εντάξει. Χρειαζόμαστε μια κάμερα orthographic. Το μέγεθος θα το έχουμε στο 5, είναι ok, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, και είμαστε έτοιμοι όσον αφορά την κάμερα. Το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε 3 point light. Ο λόγος που θέλουμε να δημιουργήσουμε τα 3 point light είναι γιατί και στο RGB LED, το ηλεκτρονικό εξάρτημα το οποίο υπάρχει στο φυσικό μας κόσμο, όταν ανάβεις το κόκκινο LED και το πράσινο LED, δημιουργείται η απόχρωση που έρχεται όταν συνδυάζουμε το κόκκινο με το πράσινο. Έτσι λοιπόν, αν βάλω και 3 point light με αυτά τα 3 χρώματα τα οποία θα επικαλύπτουν το ένα το άλλο, θα τα βάλω πολύ κοντά δηλαδή, το χρώμα το οποίο θα υπερισχύει στην περιοχή επικάλυψης θα είναι και το χρώμα που θα βλέπουμε στην πραγματικότητα από το RGB LED. Πάμε να δούμε τι εννοούμε λέγοντας αυτό το πράγμα. Θα χρησιμοποιήσουμε από το Game Object Light, θα κάνουμε ένα Point Light, το οποίο Point Light θα φέρουμε σε μια συγκεκριμένη θέση. Τις έχω βρει τις θέσεις, οπότε θα πληκτρολογήσω τις τιμές στο Transform από τον Inspector κατευθείαν. Είναι -2, -0.7 και 78. Θα κάνουμε ένα κλικ στο Draw Hello για να βλέπουμε το φως πώς χρωματίζεται, και το πρώτο φως που θα δημιουργήσουμε θα είναι κόκκινου χρώματος. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Θα αυξήσω το Intensity στο 2 και θα αντιγράψω αυτό το φως με Ctrl D, αφού ονομάσω βέβαια το πρώτο με το όνομα Red Pin. Θα το ονομάσω αυτό γιατί στο Red Pin πηγαίνει το κόκκινο φως. Το δεύτερο θα λέγεται Green Pin, το οποίο θα είναι ένα πράσινο χρώμα, και η θέση αυτού θα είναι, να δω τις σημειώσεις μου, 0, 1 και 78 στο Z, δεν έχει και πολύ σημασία. Και το τρίτο point light θα είναι το blue pin, το οποίο θα είναι ένα μπλε χρώμα, πάρα πολύ ωραία. Και η θέση του blue pin θα είναι στο 0, θα είναι στο 2, 0, -0,7 και 78. Βλέπετε, έχω κάνει μια τριγωνική διάταξη, τα οποία είναι πολύ κοντά μεταξύ τους και επικαλύπτονται. Έτσι λοιπόν αυτό το οποίο θα συμβαίνει είναι ότι όταν για παράδειγμα αφαιρέσω το intensity από το blue, θα υπερισχύουν το κόκκινο με το πράσινο, αλλά βλέπετε ότι στη μέση υπάρχει μια κίτρινη χρειά, γιατί αν αναμίξεις κόκκινο με πράσινο βγάζεις κίτρινο. Έτσι λοιπόν, αν χειριστούμε σωστά με την εφαρμογή μας το RGB LED το οποίο είναι συνδεμένο στο Arduino, αυτό το οποίο θα συμβεί είναι να έχει μια κίτρινη χρειά το LED και όχι κόκκινο και πράσινο. Το setup του UI είναι έτοιμο και είμαστε έτοιμοι να γράψουμε κώδικα. Θα δημιουργήσουμε ένα script το οποίο θα βάλουμε σε ένα φάκελο πρώτα, γιατί πρέπει να είναι οργανωμένα τα πράγματα, και θα κάνουμε ένα φάκελο scripts, και το πρώτο script που θα δημιουργήσουμε θα είναι αυτό της επικοινωνίας. Θα κάνουμε ένα script δηλαδή με το όνομα communication και θα το ανοίξουμε με το Visual Studio. Ωραία. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μια extra βιβλιοθήκη και θα βάλουμε using system input output ports. Τέλεια. Μας βγάζει μια κόκκινη γραμμή και αυτό το κάνει διότι θα πρέπει να κάνουμε μια μετατροπή. Θα αποθηκεύσω το script γιατί δεν έχει κάποιο λάθος. Θα πρέπει όμως να πάμε στη Unity, να πάμε File, Build Settings
Player Settings και να κατεβούμε κάτω-κάτω και να αλλάξουμε το API Compatibility Level από .NET 2 Subnet σε απλό .NET 2. Αυτό είναι μια πολύ βασική ρύθμιση που πρέπει να κάνετε, αλλιώς δεν πρόκειται να δουλέψει το project με τον τρόπο που πρέπει να δουλέψει και θέλουμε να δουλέψει. Θα αποθηκεύσουμε το project της Unity και θα έρθουμε στο Visual Studio, θα κλείσουμε το Visual Studio. Νομίζω ότι αν κλείσουμε απλώς το Visual Studio και το ξανανοίξουμε, το script θα δουλέψει κανονικά, αλλιώς πρέπει να κλείσουμε τη Unity και να την ξανανοίξουμε. Πολύ ωραία, τώρα δεν βγάζει κάποιο σφάλμα, άρα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τη διαδικασία σύνδεσης. Τι κάνουμε τώρα? Έχουμε μία βιβλιοθήκη η οποία αναφέρεται στις input-output θύρες και μία από αυτές είναι και η συριακή θύρα. Άρα θα πρέπει να κάνουμε μία public, γιατί θα χρησιμοποιήσουμε το script αυτό και σε ένα άλλο script που θα γράψουμε στη συνέχεια, serial port με το όνομα stream, γιατί θα στριμάρουμε τιμές προς το Arduino μας, το οποίο είναι ίσο με μία serial port, η οποία serial port παίρνει ένα όρισμα, το όνομα της θύρας. Θα σας πω πώς προκύπτει το COM9. Στη δική σας περίπτωση, αν ακολουθείτε το βίντεο, μπορεί να είναι ένας άλλος αριθμός, θα σας δείξω όμως πώς τον βρίσκετε. Και το δεύτερο όρισμα που πρέπει να βάλουμε είναι το baud rate, είναι ο ρυθμός μετάδοσης, δηλαδή από την Unity, από την εφαρμογή αυτή, προς το Arduino. Θα πρέπει όμως και στο Arduino να δηλώσετε τον ίδιο ρυθμό μετάδοσης. Θα βάλουμε 115.200, το default είναι 9.600, αν δεν βάλετε καθόλου θα θεωρήσει το 9.600 ως ρυθμό μετάδοσης. Και στη συνέχεια αυτό που πρέπει να κάνουμε στην void start είναι το πολύ απλοϊκό stream.open. Τέλεια. Αυτό είναι όλο. Η update δεν μας χρειάζεται και δημιουργήσαμε ένα script το οποίο δημιουργεί ένα αντικείμενο serial port, δημιουργεί μια νέα θύρα επικοινωνίας στην COM9 με ρυθμό μετάδοσης δεδομένων 115.200 και με τη void start η οποία εκτελείται μία φορά ανοίγουμε αυτή την συριακή επικοινωνία. Όλο αυτό γίνεται εφόσον έχουμε βάλει το system.io.ports και φυσικά έχουμε κάνει και την ρύθμιση στο API Compatibility Level από το Build Settings. Τέλεια. Θα κλείσουμε το Visual Studio και θα κάνουμε attach το συγκεκριμένο script επάνω στην κάμερα ή θα μπορούσαμε φυσικά να κάνουμε και ένα empty object και να το βάλουμε εκεί. Τέλεια. Το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε ένα δεύτερο script το οποίο θα στέλνει δεδομένα εφόσον έχει ανοίξει η θύρα επικοινωνίας με το script communication προς το Arduino. Πάμε να κάνουμε ένα create script και αυτό θα το ονομάσουμε handle light. Θα ανοίξουμε επίσης με το Visual Studio το συγκεκριμένο script. Ωραία. Εδώ θα χρειαστεί, επειδή αναφερόμαστε και δουλεύουμε με UI, θα πρέπει να κάνουμε using unity engine.ui. Αν δεν κάνουμε αυτό, δεν μπορούμε να δουλέψουμε με τα slider. Και θα χρειαστεί να δηλώσουμε και κάποιες μεταβλητές αρχικά, οι οποίες είναι η πρώτη, η private int divider 128. Ωραία. Τι είναι αυτή η μεταβλητή? Αυτή η μεταβλητή είναι μια μεταβλητή η οποία, επειδή εμείς αυτό το οποίο θα επιχειρήσουμε να κάνουμε είναι πειράζοντας τον slider να ρυθμίζουμε το intensity εδώ για να βλέπουμε την απόχρωση και να τη συγκρίνουμε με το RGB LED το οποίο είναι συνδεμένο στο Arduino, θα πρέπει να κάνουμε ένα divider με το 128 γιατί είπαμε ότι το slider θα παίρνει τιμές από 0 έως 255. Το 255 που είναι το maximum, αν το διαιρέσεις με το 128, παίρνεις 2 περίπου. Όταν έχεις ένα point light, το μέγιστο intensity που μπορείς να του δώσεις και να βλέπεις μια αισθητή διαφορά στην οθόνη είναι 2. Πάνω από το 2, αν δώσω στο red, δεν θα συμβεί τίποτα απολύτως, βλέπετε. Όταν πέφτει η τιμή κάτω από το 2, τότε αρχίζει και μειώνεται η φωτεινότητά του, να το πούμε έτσι. Αυτό τι σημαίνει? Ότι από 0 έως 2 είναι το εύρος που πρέπει να έχω σε ένα point light. Όμως επειδή δεν μπορώ να δώσω στο Arduino μου 0 έως 2, θα πρέπει να του δώσω 0 έως 256, έχω κάνει αυτό το trick και του λέω ότι θα έχω έναν αριθμό divider, ο οποίος με ένα τέχνασμα, με μια πράξη που θα κάνω, θα παίζοντας τον slider, αυτό θα μεταφράζεται από 0 έως 2 στο maximum του slider, για να δουλεύω το intensity του point light, αλλά στο Arduino θα στέλνω την πραγματική τιμή του slider, η οποία θα είναι από 0 έως 256 maximum. Τέλεια. Πάμε ξανά στο Visual Studio. Οπότε αυτό το divider το 128 θα κάνει αυτή τη δουλειά.
Επίσης χρειαζόμαστε μία private float slider value, όπου θα αποθηκεύουμε την τιμή του slider. Να βάλουμε κεφαλαία γράμματα, γιατί το Visual Studio παραπονιέται για κάποιο λόγο. Και θέλουμε και ένα game object, το οποίο είναι το game object connection. Ωραία, τέλεια. Στην start, αυτό το οποίο θέλω να κάνουμε είναι να δηλώσουμε ότι η μεταβλητή connection είναι game object .find. Το script το έχουμε κάνει attach στην κάμερα, το αντικείμενο της κάμερας λέγεται κάμερα, οπότε θα κάνουμε το connection να είναι ίσο με το object της κάμερας, στην οποία είναι το script συνδεδεμένο. Και στη συνέχεια θα χρειαστεί να κάνουμε μία public void on light change. Θα χρησιμοποιήσουμε τον listener του slider και μέσα σε αυτή θα βάλουμε ένα αντικείμενο light που θα είναι το point light, γιατί θέλουμε να αλλάζει την τιμή του και το intensity του point light. Η update δεν μας χρειάζεται ούτε εδώ. Και για την πρώτη μας κίνηση θα κάνουμε στο slider value, το οποίο θα είναι ίσο με this game object dot get component, το component του slider. Να σας πω το εξής: όταν κάνεις attach ένα script σε ένα αντικείμενο και αναφέρεσαι μέσα στον κώδικα με την λέξη this, εννοείς το αντικείμενο στο οποίο έχει γίνει attach το script. Οπότε, επειδή εγώ θα κάνω attach το script επάνω σε έναν slider, μπορώ να πω πάρε το component slider του αυτού του αντικειμένου. Ωραία, και εννοώ το value. Τέλεια. Άρα το slider value θα είναι κάθε φορά από 0 έως 255. Στη συνέχεια, αυτό το οποίο θέλω να κάνω είναι να φτιάξω το light intensity, το οποίο θα είναι ίσο με το slider value διά τον divider. Είναι αυτό το trick που είπαμε, ότι το intensity μπορεί να παίρνει από τιμές 0 έως 2 αν θέλουμε να έχουμε μια διαφορετική φωτεινότητα και να καλύπτει όλο το εύρος του slider. Διαφορετικά, αν αφήναμε το light intensity να πάρει απευθείας την τιμή του slider value, με το που θα ακουμπούσαμε το slider handle, πήγαινε λίγο δηλαδή δεξιά, θα άναβε τελείως το φως. Ενώ τώρα είναι λίγο πιο σωστό. Το επόμενο βήμα είναι να ξέρουμε ποιο slider μετακινεί ο χρήστης κάθε φορά. Αυτό για να το κάνουμε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μία if light name είναι ίσο με red pin. Τα light τα έχω ονομάσει red pin, green pin και blue pin. Αν λοιπόν αυτό το slider το οποίο μετακινεί ο χρήστης είναι το red, τότε θέλω να συμβεί το εξής. Θα πάρω το connection, το αντικείμενο που έχω, που είναι η κάμερα στην οποία βρίσκεται το script της επικοινωνίας, και θα χρειαστεί να πάρω το get component, το component communication που είναι το script, όπου μετά μπορώ να απευθυνθώ στο αντικείμενο stream που είναι η σηριακή επικοινωνία και να χρησιμοποιήσω την εντολή writeLine, η οποία στέλνει στο Arduino δεδομένα. Προσοχή εδώ, γιατί για να στείλουμε δεδομένα στο Arduino θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε αλφαριθμητική μορφή. Δεν μπορώ να στείλω τον αριθμό 6 στο Arduino, θα πρέπει να στείλω μια αλφαριθμητική μορφή δεδομένων. Οπότε θα στείλω το 7. Αν θυμάστε στην αρχή είπαμε ότι οι έξοδοι που θα χρησιμοποιήσω στο Arduino είναι οι 7, οι 8 και οι 9. Έτσι θα χρησιμοποιήσω μετά στο IDE του Arduino ένα τέχνασμα και θα διαβάζω τον πρώτο χαρακτήρα από αυτό το string που θα στέλνω και θα λέω ότι ο πρώτος χαρακτήρας είναι το pin του Arduino στο οποίο είναι συνδεμένο το συγκεκριμένο χρώμα. Και στη συνέχεια θα πρέπει να κάνω ένα sin και μετά πρέπει να περάσω και μία τιμή. Η τιμή που θα περάσω θα είναι το slider value. Το slider value όμως, επειδή είναι float, θα πρέπει να το μετατρέψω σε string, γιατί είπαμε το Arduino συμπαθεί τα string. Πάρα πολύ ωραία. Έτσι λοιπόν, αν το light name είναι red, τότε στείλε αυτή την γραμμή η οποία λέει στείλε στο Arduino τον αριθμό 7 σε μορφή κειμένου και από δίπλα στείλε και ό,τι τιμή έχει εκείνη τη στιγμή ο slider. 50, 32, 128, οτιδήποτε. Else if
Αν λοιπόν το light name είναι green pin, αν λοιπόν είναι το green pin, τότε μπορούμε να πάρουμε αντιγραφή αυτό το κομμάτι κώδικα όπως είναι και να το αντιγράψουμε εδώ και εδώ απλώς να βάλουμε το pin 8 γιατί το πράσινο είναι στο 8. Και τέλος να κάνουμε ένα else και να πάρουμε πάλι αντιγραφή και επικόλληση και να βάλουμε το pin 9. Λυπάμαι που θα σας απογοητεύσω, αλλά δεν έχει άλλο κώδικα, αυτός είναι. Πάμε να κάνουμε attach το script για να δούμε εάν όντως όλα λειτουργούν σωστά. Το script θα το κάνουμε attach στα slider. Θα κάνουμε κλικ και θα σύρουμε εδώ, εδώ και εδώ και θα πάρουμε στον listener, θα βάλουμε το script εδώ πέρα και θα πάμε στα functions και στο handle light θα βρούμε λογικά την onLight change η οποία θα δέχεται ένα αντικείμενο light και θα βάλουμε σε κάθε slider το αντίστοιχο light. Στο red slider θα βάλουμε το red light, θα κάνουμε το ίδιο στο green. Πολύ ωραία. Και το ίδιο και στο blue. Τέλεια. Τώρα το μόνο που μένει να κάνουμε είναι να πατήσουμε το play. Μας βγάζει στην κονσόλα ότι the port COM9 does not exist. Αυτό είναι γιατί ενδεχομένως η θύρα στην οποία είναι συνδεμένο το Arduino δεν είναι η COM9. Είπαμε όμως θα σας δείξω ποια θύρα είναι αυτή και πώς να τη βρίσκετε. Αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει τώρα είναι να δούμε εάν δουλεύουν τα slider. Και τα slider ανοίγω κλείνοντας το κόκκινο, βλέπω ότι λειτουργεί και με το πράσινο το ίδιο, απλώς θα πρέπει να αρχικοποιήσουμε τις τιμές των τριών point light να είναι 0 και ίσως θα χρειαστεί να αλλάξουμε λίγο το χρώμα του φόντου, θα βάλουμε κάτι διαφορετικό. Θα κάνουμε ένα κλικ στα red, green και blue, οπότε θέλουμε να μειώσουμε το intensity και να το κάνουμε 0 και στα 3, να ξεκινάει από μια αρχική τιμή 0, πάρα πολύ ωραία. Και να πάμε λίγο στην κάμερα, να αλλάξουμε και εδώ το φόντο, να δοκιμάσουμε να βάλουμε ένα λευκό, λίγο γκρι ίσως, νομίζω το ουδέτερο γκρι θα είναι καλύτερη λύση. Ναι. Τέλεια. Η εφαρμογή είναι αυτή στη Unity. Τώρα θα πρέπει να σταματήσουμε τη Unity, να την κρατήσουμε ανοιχτή, δεν θα το κλείσουμε βέβαια, θα αποθηκεύσουμε το project και θα το έχουμε standby και αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να περάσουμε τώρα στην εφαρμογή Arduino για να δοκιμάσουμε να γράψουμε εκεί κώδικα ο οποίος θα δέχεται αυτά που στέλνει η Unity. Ωραία, πάμε να δημιουργήσουμε ένα νέο sketch στο Arduino. Να κάνουμε ελαχιστοποίηση τη Unity, δεν χρειάζεται προς το παρόν. Θα πάμε αρχικά να δούμε τη θύρα που λέγαμε. Αν κάνετε ένα κλικ εργαλεία θύρα θα δείτε ότι υπάρχει μόνο η COM1 από προεπιλογή. Αυτό τώρα το οποίο θα κάνουμε είναι να συνδέσουμε τη USB θύρα με τον υπολογιστή. Τέλεια. Και θα ξανακάνουμε ένα κλικ εργαλεία, θύρα και θα δείτε ότι έχει βγάλει την COM9. Όποια θύρα σας βγάλει με το που συνδέσετε το Arduino, να ξέρετε ότι είναι αυτή η θύρα που πρέπει να χρησιμοποιήσετε. Οπότε θα πάτε μετά στην Unity, θα πάμε μαζί εδώ στη Unity και θα πάμε στο script communication, θα κάνουμε διπλό κλικ και εδώ θα βάλετε τη θύρα την οποία σας έβγαλε το Arduino IDE. Εμένα μου βγάλε την 9, το ήξερα γιατί το έχω δοκιμάσει, σε εσάς θα βάλετε όποιο νούμερο σας έχει βγάλει. Τέλεια. Και θα ξεκινήσουμε δηλώνοντας μεταβλητές. Η πρώτη μεταβλητή που θα δηλώσουμε θα είναι η τύπου integer, red pin και θα πάρει την τιμή 7. Είναι το pin στο οποίο θα συνδέσουμε το πρώτο καλωδιάκι από το RGB LED και το ίδιο θα κάνουμε για τα υπόλοιπα δύο. Green pin θα πάει στο 8 και το blue pin θα πάει στο 9. Θα χρειαστούμε και μία αλφαριθμητική μεταβλητή την οποία θα ονομάσουμε value from serial, στην οποία θα αποθηκεύουμε τα byte που έρχονται από τη Unity. Κατά το setup, δηλαδή την πρώτη φορά που θα εκτελεστεί στην εκκίνηση το Arduino, θα χρειαστεί να δηλώσουμε τα pin mode και θα πούμε ότι το red pin και το blue pin και το green pin είναι output. Θα κάνουμε copy paste
Και στο τέλος θα πρέπει να ξεκινήσουμε και τη σηριακή επικοινωνία με 115.200, γιατί αυτό δηλώσαμε στην Unity, για να μπορούμε να διαβάζουμε αυτά που έρχονται από τον υπολογιστή. Θα κάνω μια γρήγορη αποθήκευση στην επιφάνεια εργασίας με το όνομα RGB. Ωραία. Έχει φτιάξει και ένα φάκελο πίσω, έτσι κάνει το Arduino IDE όταν αποθηκεύεται για πρώτη φορά ένα project, ένα sketch. Και πάμε τώρα στην loop. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε έναν βρόχο. Ο βρόχος αυτός θα εκτελείται συνεχόμενα μέχρι να σταματήσει να έχει κάτι διαθέσιμο στη σηριακή θύρα, κάτι το οποίο έρχεται από την Unity. Όσο λοιπόν θα είναι μεγαλύτερο από το 0 το serial.available, δηλαδή θα έχει κάτι να λάβει το Arduino, θέλουμε να επαναλαμβάνεται αυτός ο βρόχος. Ωραία, μέσα στον βρόχο αυτό θα δημιουργήσουμε μια μεταβλητή ακέραίου τύπου, την οποία θα ονομάσουμε inCharacter, και η οποία θα είναι ίση με αυτό που θα διαβάζει κάθε φορά από την σηριακή θύρα. Στη συνέχεια θα πρέπει να ελέγξουμε την μεταβλητή αυτή, την inCharacter, εάν είναι digit, αν είναι δηλαδή ψηφίο. Αν λοιπόν είναι ψηφίο αυτή η μεταβλητή, τότε θα πρέπει να προσθεθεί στο string value from serial. Και αυτό για να το κάνουμε θα χρησιμοποιήσουμε αυτόν εδώ τον τύπο sin ίσον και σε μορφή character in char. Τέλεια. Στη συνέχεια θα πρέπει με κάποιο τρόπο να ξέρουμε ότι έχει τελειώσει αυτό το οποίο έρχεται από τη Unity. Και για να ξέρουμε ότι κάτι έχει τελειώσει, θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι το τελευταίο πράγμα που έρχεται μετά από τα δεδομένα είναι ένα ender. Οπότε θα πρέπει αν το inCharacter είναι ίσο με ένα ender, με αλλαγή γραμμής δηλαδή, τότε θα πρέπει να του δηλώσουμε, τότε θα ξέρουμε ότι έχει τελειώσει η αλληλουχία χαρακτήρων, τα byte δηλαδή τα οποία έρχονται από την Unity προς το Arduino, και θα πρέπει να κάνουμε κάποιες ενέργειες. Και η ενέργεια η οποία θα κάνουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε την analog write για να γράψουμε στην έξοδο του Arduino την PWM, για να αρχίσει να φωτίζεται το αντίστοιχο χρώμα του LED. Η analog write γενικότερα, η σύνταξή της, παίρνει δύο ορίσματα. Το πρώτο όρισμα παίρνει το pin στο οποίο θέλεις να στείλεις την έξοδο, δηλαδή για παράδειγμα το red pin ας πούμε, που είναι το νούμερο 7 αν κοιτάξουμε το Arduino Mega 2560 ή οποιαδήποτε άλλη έξοδο αν έχετε κάποια άλλη έκδοση Arduino, και στη συνέχεια η τιμή η οποία θέλετε να δώσετε. Τιμές μπορείτε να δώσετε από 0 ως 255. Αυτό το οποίο λοιπόν θα κάνουμε τώρα εμείς είναι θα χρησιμοποιήσουμε την analog write και πρέπει να δώσουμε το pin. Έχουμε ένα string το οποίο λέει value from serial. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν το value from serial και θα χρησιμοποιήσουμε τη συνάρτηση substring, η οποία τι κάνει, ξεκινάει από το πρώτο ψηφίο, από την αρχή δηλαδή της μεταβλητής value from serial, που το πρώτο ψηφίο, εάν δούμε το Visual Studio, έχουμε πει ότι στείλε στο Arduino αυτό το πράγμα, αλλά πρώτα βάλε τον αριθμό του pin στο οποίο θέλεις να στείλεις την τιμή μετά του slider για να ανάψει εκείνο το LED, με αυτή την ένταση. Άρα το πρώτο ψηφίο, αν για παράδειγμα εδώ πέρα θα στείλουμε το 7 που είναι το pin το οποίο είναι συγκεκριμένο, και στη συνέχεια μπορεί εδώ πέρα να στείλουμε τον αριθμό 18 ή τον αριθμό 182. Άρα το πρώτο ψηφίο θα είναι η έξοδος. Οπότε για να το χρησιμοποιήσουμε αυτό θα πρέπει να πάρουμε από το 0 και με μήκος ένα ψηφίο. Ένα χαρακτήρα καλύτερα, γιατί ακόμα δεν έχουμε ψηφία. Οπότε ο πρώτος χαρακτήρας από το value from serial θα είναι ο αριθμός της εξόδου, που είναι και το πρώτο όρισμα της analog write. Στη συνέχεια αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνουμε είναι να πάρουμε τα υπόλοιπα, δηλαδή εκτός το πρώτο όσα μένουν. Και αυτό γίνεται αν χρησιμοποιήσουμε την value from serial, πάλι θα πάρουμε τη substring. Αυτή τη φορά όμως δεν θα ξεκινήσουμε από το πρώτο, από το 0 που είναι το πρώτο, θα ξεκινήσουμε από το δεύτερο που είναι το 1 και θα πάρουμε maximum 3 έχει, οπότε με το 3 είμαστε καλυμμένοι για κάθε περίπτωση. Αν το δουλέψουμε έτσι θα μας βγάλει ένα λάθος, και αυτό διότι το value from serial είναι ένα string και δέχεται η analog write μόνο integer, οπότε θα πρέπει εδώ πέρα να το στείλουμε ως integer, και το ίδιο θα πρέπει να κάνουμε και για το άλλο όρισμα. Τέλεια. Στη συνέχεια, αφού ανάψει το LED με όποιο χρώμα
και με όποια ένταση έχει αποφασίσει ο χειριστής που χειρίζεται τα sliders στη Unity, θα πρέπει να αρχικοποιήσουμε την value from serial έτσι ώστε να είναι έτοιμη να δεχτεί την επόμενη αλλαγή που μπορεί να προκύψει. Και αυτό γίνεται εάν θέσουμε την value from serial ίση με ένα τίποτα. Πάρα πολύ ωραία. Να κάνουμε μία επικύρωση να δούμε ότι όλα είναι εντάξει, αν και δείχνουν να είναι όλα εντάξει, αλλά ποτέ δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι αν δεν πατήσουμε την επικύρωση. Τέλεια. Και στη συνέχεια μπορούμε να ανεβάσουμε στο Arduino Mega 2560 το sketch για να δούμε ότι όλα πάνε καλά. Τώρα δεν μένει μόνο παρά να το δοκιμάσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας αρέσουν τα βίντεο του GetCert, εγγραφείτε στο κανάλι του GetCert. Κάντε και ένα κλικ στο καμπανάκι δίπλα για να δέχεστε ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζουμε ένα καινούριο βίντεο. Και μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά και θα τα ξαναπούμε. Περιμένω τα σχόλιά σας κάτω για να μου πείτε αν κάτι σας αρέσει να το φτιάξω σε βίντεο ή αν θέλετε να δείτε και κάποια άλλη λειτουργικότητα που έχει σχέση με Arduino Unity, συνδυασμό των δύο ή οτιδήποτε άλλο το οποίο σχετίζεται με ηλεκτρονικά. Να είστε καλά. Χαίρετε.